Λοιπόν, γεια σας σε όσοι θα το δουν το βίντεο. Δεν έχω κάνει να σας πω σε αυτό που θέλω να το βίντεο. Όλοι έχετε ακούσει για το καινούριο Mythic που έχουν βάλει μέσα και βλέπετε έχω 88 πόντους. Και πάω να τελειώσω το Battle Pass. Γι' αυτό που θα κάνουμε σήμερα, θα πάρουμε αυτά τα 50 gems και ξέρω τι ώρα είναι. Λοιπόν, θα το αγοράσουμε και θα δω και θα είναι η ώρα. Να δούμε, τα παίρνω. Τα τέλειωσα! Πήρα το Mythic Skin! Το πήρα επιτέλους! Επιτέλους το πήρα παίζοντας το παιχνίδι τόσο πολύ και παίρνοντας όλα τα πράγματα που μου έδωσε. Το τέλειωσα και το πήρα. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε λίγο Legendary Block Dash με αυτό το skin, γιατί στα αλήθεια έχω χαρεί πάρα πολύ για αυτό το Mythic. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε λίγο Legendary Block Dash. Λαγκάρει λίγο, νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε, μπορούμε να το καταφέρουμε για λίγο αυτό το Legendary Block Dash. Το lag είναι πολύ χάλια, περιμένετε λίγο γιατί το lag δεν είναι πολύ χάλια. Λοιπόν, νομίζω τώρα θα είμαστε καλά. Και ναι, αυτό είναι το emote, αν ρωτιόσασταν. Δεν μπορούσαμε να παίξουμε Legendary Block Dash. Πάμε να παίξουμε λίγους γύρους και να δούμε τι θα γίνει. Αλλά πρώτα θα κάνω λίγες αλλαγές. Λοιπόν, τις έκανα τις αλλαγές μου και πάμε να παίξουμε. Το ξέρω, το έχω κάνει complete, αλλά θα συνεχίσουμε γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ το Laser Dash, Laser Tracer και Endless Block Dash. Πάμε. Λοιπόν, πάμε για το Laser Dash. Βλέπω κάποιους με Mythic. Πολλοί έχουν το Mr. Beast Special. Περιμένετε γιατί κάτι γίνει με το ίντερνετ και λαγκάρει πάρα πολύ χάλια. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε τώρα. Λοιπόν, για να δούμε. Τώρα είναι να κάνει καλύτερα. Πριν λάγκαρε χάλια. Οκ, καλύτερα. Let's go! Laser Tracer.
υπάρχουν πολλά bots μέσα σε κάποιους γύρους. Πείτε μου στα comments όσοι θα το δουν αυτά, άμα είναι αλήθεια. Άμα και εσείς το παθαίνετε φυσικά. Όπα, ξέχασα να το πατήσω. Κάτι μου έκανε εκεί, αλλά τώρα θα σταματήσει. Έκανα το αμακαρένα. Και δεν δείξα ότι το άφησε. Δείξα ότι το άφησε. Να, εντάξει. Μπορείς να πηδήξεις πάνω από ένα κεφάλαιο στη Stumble Guys. Περιμένετε λίγο. Θα κάνω casting party με τον φίλο μου άμα με το σηκώσει. Να παίξουμε ένα costume party και θα είναι block dash, laser tracer και endless block dash. Λέω όλα block dash ή θα τα κάνω όλα block dash, σαν block dash, laser dash και endless block dash. Λοιπόν, δεν μπορούσα να παίξω με τον φίλο μου, δεν ήθελε. Πάμε να το κάνουμε μόνοι μας. Block dash. Και στο τέλος θα βάλουμε super slime. Πάμε να το ξεκινήσουμε. Σε τηλεόραση. Συγγνώμη, δεν είχα άλλο μέρος να το κάνω αυτό το βίντεο. Άλλη φορά θα βρω ένα μέρο, θα το κάνω σε καλύτερο μέρος. Κάνουμε qualify, εντάξει, ναι, παίζουμε με bots, βεβαίως να κάνουμε qualify. Endless block dash, endless. Πάμε.